Λένε όλα τα συστημικά κανάλια, γιατί εξυπηρετούν την κυβέρνηση, ότι το φετινό πασχαλινό τραπέζι είναι 6% ακριβότερο από πέρυσι. Ένα τεράστιο ψέμα, προσπαθούν να πείσουν τον Έλληνα ότι είναι καλά. Εμείς θα πούμε δύο παραδείγματα. Τα αμνοερήφια πέρυσι κυμαίνονταν από 10 ευρώ έως 13. Φέτος κυμαίνονται από 13 έως 20. Αυτό είναι μια αύξηση 30% περίπου. Στα υπόλοιπα προϊόντα, ειδικά στα σοκολατοειδή, η αύξηση κυμαίνεται από 60 έως 80%. Και ακόμα και στη μαναβική η αύξηση είναι πάνω από 20% σε όλα τα είδη. Τώρα, πόσοι μάγοι καταφέρνουν αυτό το ποστό μέσω όρο κατά εμάς, 30% ακριβότερο το πασχαλινό τραπέζι, να το κάνουν 6%, αυτοί μόνο μπορεί να ξέρουν. Ας ρωτήσουν όμως και κάποια νοικοκυρά, κάποιον Έλληνα πολίτη.